Ας αρχίσουμε. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύει ο Θεός και παράκληται το πνεύμα της αληθείας, πάντα παρόν και πάντα παντελώνα. Ο Θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ευθέτης κύρωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον τα θέλετα της ψυχάς ημών. Αμήν. Αρχιμίδης, αρχαίος σοφός, είχε ανακαλύψει προσωπικά ο ίδιος μία δύναμη, αλλά κατά τη δική του γνώμη δεν υπήρχε τόπος να βάλει τη δύναμη αυτή για να μπορέσει να κάνει αυτό που ήθελε αυτός. Και φώναζε και έλεγε, δώστε μου τόπο για να βάλω τη δύναμη που έχω βρει, ώστε θα κουνήσω με τη δύναμη αυτή ολόκληρη τη γη. Ολόκληρη τη γη. Δώσ' μου παστό. Ναι, δώσ' μου παστό. Και τα γάν κινήσω. Και τα γάν κινήσω. Αλήθεια είναι, ότι είχε βρει τη δύναμη. Η αλήθεια είναι ότι η δύναμη ήταν όχι μόνο σε αυτόν, αλλά σε όλους τους ανθρώπους δοσμένοι. Πλην όμως δεν έκαναν τον κόπο οι άνθρωποι να κουραστούν λίγο, να βρουν τη δύναμη εκείνη που ήταν σημαντική στη ζωή. Μάλιστα, κάποια στιγμή που χρειάστηκε να μπει μέσα σε νερό για να πληθεί, εισήλθε στο χώρο εκείνο, δεξαμενή, δεν ξέρω τι ήτανε. Ναι, και αφού μπήκε μέσα, είδε ότι ανέβηκε το νερό επάνω και χύθηκε. Και τότε είπε, φώναξε δυνατά, έβρικα, έβρικα. Δηλαδή, ανακάλυψα εκείνο που ζητούσα. Εμείς, ο καθένας από μας, έχει τη θέση, εντελώς φυσικά, έχει και τη δύναμη που μπορεί να στήσει στη θέση, στον τόπο αυτό που χρειάζεται, τη δύναμη, και να κουνήσει και τον ουρανό, όχι μόνο τη γη. Και τον ουρανό, όχι μόνο τη γη. Να σας πω κάτι ανάλογο με εκείνο που είπε ο Αρχιμίδης που αναφώνησε. Τη βρήκα τη δύναμη. Έβρικα. Θα αναφερθώ στο Φίλιππο, που όταν πια
είδε ότι ο Χριστός είναι ο Μεσσίας, τότε κατάλαβε ότι δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Ότι βρήκε αυτό που χρειαζόταν στη ζωή. Και επειδή αυτό που χρειαζόταν στη ζωή του ήταν ο Χριστός, κατάλαβε ότι το αγαθό σκορπιζόμενο πολλαπλασιάζεται, αποκτά μεγαλύτερη δύναμη, δυναμώνει, γιγαντώνει. Και έτρεξε, γνωρίζουμε πολύ καλά, και βρήκε τον Αθαναήλ. Και είπε εκείνο το ίδιο που είπε ο Αρχιμίδης, «Ευρήκαμε το Μεσσία, τον ευρήκαμε το Μεσσία». Έψαχνε και εκείνος. Δεν υπάρχει καμιά αντίρρηση ότι αυτό το ρήμα το βρήκα ή ευρήκαμε δείχνει άνθρωπο που ψάχνει να βρει και μάλιστα ψάχνει με επιμονή και δεν σταματάει να ψάχνει να βρει εάν δεν βρει αυτό που θέλει. Και αφού το βρει, το βρήκα. Εδώ ο Φίλιππος είπε βρήκαμε. Είχε συνεργάτη στο ψάξιμο ο Φίλιππος τον Αθαναήλ. Τον είχε συνεργάτη, ψάχνανε μαζί, δεν ήταν μόνος του. Γι' αυτό τον εφώνησε και είπε βρήκαμε το Μεσσία. Εκεί στην αρχαία εποχή ο Αρχιμίδης έψαγνε με το μυαλό, γιατί ήταν σίγουρος ότι ο Θεός έχει δώσει στον άνθρωπο το μυαλό που είναι δύναμη και με αυτό οφείλει να ψάχνει για να καλυτερεύσει τη ζωή του. Είναι δύναμη. Είναι ο νους δώρο. Νους χωρίς να έχει γνώση είναι νεκρός, πέρα για πέρα. Νους χωρίς να έχει γνώση είναι αδιανόητον να μπορεί να πορευθεί ο ανθρώπινος νους χωρίς να έχει τη δύναμή του που είναι η γνώση. Και είναι εντελώς αδιανόητο με κεφαλαία γράμματα, εντελώς αδιανόητο να πορευθεί η ανθρωπότητα χωρίς τη θεία γνώση, χωρίς το θείο φως, που το θείο φως είναι αποτέλεσμα της γνώσης που προσλαμβάνει με ταπείνωση το ανθρώπινο μυαλό μετά από μελέτη και έρευνα. Μετά από μελέτη και έρευνα. Ο καλός Χριστός, ο αδερφός και πατέρας μας και συγκληρονόμος της Βασιλείας του Πατρός μαζί με εμάς, μας προτρέπει στην έρευνα. Είναι πρωταρχικό, ουσιοδέστατο γνώρισμα του χριστιανού ανθρώπου η έρευνα των γραφών. Για να μάθεις πρέπει να ψάξεις. Για να βρεις και λέει ετήτε και δοθήσετε ημίν. Ζητείτε, λέει παραπέρα, και ευρίσετε.
να ζητάτε και θα βρείτε. Να ζητάτε και αυτό είναι εντολή, η γραμματιζούμενη λέει είναι προσταγή, όχι μια στιγμή όταν λέει ζητάτε, σημαίνει συνεχώς. Αΐ. Ναι, εσαΐ. Όσο ζείτε και υπάρχετε, να ζητάτε και θα βρείτε. Και λέει και το ετούντι δοθήσετε και το κρούοντι ανοιγήσετε. Σε αυτό που ζητάει θα του δοθεί και σε αυτό που χτυπάει την πόρτα θα του ανοιχτεί η πόρτα. Να μπει στο χώρο της Θείας Γνώσεως. Δεν γνωρίζουμε από μονάχοι μας απολύτως τίποτα. Αν θέλετε πάνω σε αυτό να κάνετε μία, να φέρετε μία αντίρρηση, μία ένσταση ότι γύρω από τη Θεία Γνώση μονάχοι μας αν είμαστε ζούμε μέσα στην άγνοια και στο σκοτάδι. Δίπλα μας ο Κύριος τότε, επειδή είναι το φως, θα πούμε «Να το φως» και μάλιστα το φως το αληθινό. Δεν υπάρχει περίπτωση να ζητάς μέσα στο σκοτάδι που βρίσκεσαι, μέσα στο σκοτάδι, χωρίς Χριστό είναι σκοτάδι, πέρα για πέρα, χωρίς Χριστό είναι άγνοια, άγνοια, απουσία ολοκληρωτικής γνώσεως, ολοκληρωτικής. Και η απουσία της ολοκληρωτικής γνώσεως, που είναι η άγνοια, θα βάλουμε ένα ίσον δίπλα, άδης, όπου υπάρχει άγνοια, βασιλεύει ο άδης. Οι πρόγονοί μας λέγανε, κατεβαίνανε στον Άδη κάτω, όχι πάνω, πάνω είναι το φως, κάτω από εδώ είναι το σκοτάδι. Κάποιο λέει ον, κάποια θεότητα δική τους λέγανε, ο Κέρβελος τους κατέβαζε κάτω στο σκοτάδι και ταλαιπωρούνται εκεί πέρα. Γιατί εκεί υπήρχε σκοτάδι, γιατί βασίλευε η άγνοια, άγνοια. Ο Χριστός ο ίδιος ήρθε να διώξει αυτό το σκοτάδι της αγνίας. Χωρίς την παρουσία του θα παλεύει η έρημη ανθρωπότητα μέσα στα δεινά της. Όσο χρόνο γυρίζει την πλάτη της στο φως και στη γνώση με κεφαλαία γράμματα που είναι ο Χριστός, σκοτάδι θα έχει, θα αδυνοπαθεί, δεν θα μπορεί να βγει από τα δεινά της, θα πάσχει. Λέει ο Αισχύλος, το έχουμε υπόψη μας, έκλεψε λέει τη γνώση, το φως, φωτιά λέει, ο Αισχύλος, ο Προμηθέας, έκλεψε το φως, τη φωτιά, από τους θεούς λέει. Και επειδή το φως κατά τους αρχαίους ήταν προνόμιο των θεών, προνόμιο των θεών, όχι άνθρωπος, δεν έπρεπε να το έχει άνθρωπος, και έκλεψε ο Προμηθέας τη φωτιά, τον καταδίκασαν δένοντάς τον στο Κάφκασο, εκεί όπου την ημέρα λέει πήγαινε γήπας και του τρώγε τα σηκώτια. Και τη νύχτα λέει ξαναγυρώντσαν λέει τα... Γιατί, του έκλεψε, γιατί έκλεψε λέει τη φωτιά, τη γνώση από τους θεούς. Τη θέλανε οι θεοί να την έχουν δική τους τη γνώση. Και βέβαια εκεί του είπε
μου διαφεύγει ποιος, λέει τον σον πόνων, στους πόνους σου που τραβάς τώρα και στους κόπους και στα δεινά, μη τι προσδόκα, μη περιμένεις, μην έχεις καμιά ελπίδα να έχεις τέλος. Και φώναξε ο Σωκράτης, πήγε λέει ο Αισχύλος, ο ίδιος που έγραψε το έργο αυτό, τον Προμηθέα Δεσμότη, πήγε λέει μία παρθένος και τον έλυσε, φαίνεται είχε θείο φωτισμό, μου μιλεί περί παρθένου. Και η Εκκλησία μας λέει παρθένος έφερε αυτόν που έλυσε τον Δεσμότη άνθρωπο από τα δεινά. Παναγία που έφερε τον Χριστό στον κόσμο. Τον έλυσε λέει εκεί παρθένος, αλλιώς δεν θα ήταν δεμένος μέχρι τώρα, λέγανε οι παππούδες μας στον Κάφκασο, και θα υπέφερε, θα του τρώγε την ημέρα τα σηκώτια και την ημέρα ξαναγυρώνεται. Βασανιστήρια περνούσε. Εδώ βέβαια έτσι πίστευαν αρχαίοι, αλλά ο λόγος είναι μεταφορικός. Ο άνθρωπος, πρέπει να το καταλάβουμε, αν δεν σκύψει κάτω, ταπεινά-ταπεινά, όσο σοφός κι αν είναι, όσο κι αν λειτουργούν τέλεια κατά το ανθρώπινο, τέλεια τα διανοητικά του κύτταρα, είναι πολύ μικρός, στίγματα που δεν θα δώσουν καλό στην ανθρωπότητα, έχει μέσα στο νου του. Όταν σκύψει όμως το κεφαλάκι του σε αυτό που ο Κύριος προτείνει να ερευνάμε, τις γραφές, εκεί που είναι όχι μόνο η γνώση, αλλά το φως, η αλήθεια, τότε ο άνθρωπος θα δώσει λύση στα δεινά του, σε αυτά που τραβάει πάνω στη γη. Έχουμε, λέει Απόστολος Παύλος, τον θησαυρόν, πραγματικό θησαυρό, τη γνώση που μιλάμε, εν ανθρωπίνης σκεύεση. Εν αστρακίνης σκεύεση, ναι. Έχουμε θησαυρό μέσα στο σώμα μας που έχει κόκαλα, οστράκινα σκεύη. Κάνα λάθος, ναι. Που ο θησαυρός αυτός είναι εκείνο το βιβλίο και το οποίο μιλάει η Αποκάλυψη. Λέει η Αποκάλυψη ότι φέρανε λέει το βιβλίο για να αναγνώσουνε που ήταν 7 σφράγιστο. Την Αποκάλυψη. Και κανένας, μα κανένας δεν μπόρεσε να ανοίξει το σφραγισμένο βιβλίο. Άνθρωπος εννοείται. Ούτε και δύναμη ουράνια. Πλην του Κυρίου Ιησού Χριστού. Το αρνίον λέει. Άνοιξε και το αρνίον είναι ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Ο αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτία του κόσμου. Άνοιξε λέει το βιβλίο. Μας έχει ανοίξει το ένα βιβλίο που είναι η Καινή Διαθήκη, και το άλλο βιβλίο, το τελευταίο της Αγίας Γραφής, η Αποκάλυψη, ανοίγεται σιγά σιγά σε εκείνους που έχουν όρεξη, έχουν πρόθεση, έχουν δύναμη ψυχής, έχουν αγωνιστικότητα εσωτερική και έχουν την δύναμη να στέκουν πάνω από το βιβλίο της Γραφής, να αντλούν. Θα θυμίσω, όπως και ο Κύριος υπέδειξε, λέει δώσε μου σε παρακαλώ, αφού είδε η Σαμαρίτιδα ότι της είπε αυτά που της είπε, δώσε μου σε παρακαλώ νερό, ο Κύριος λέει, μου ζητάς νερό, Σαμαρίτης, Ιουδαίος άνθρωπος,
που δεν μιλιόμαστε μεταξύ μας. Και εκείνος λέει, αν γνώριζες εκείνον με τον οποίο συνομιλείς, σύ θα ζήταγες, και όχι εγώ, σύ θα ζήταγες. Αδέρφια μου, στη θέση ακριβώς αυτή της Σαμαρείτισσας είναι ο κόσμος, ο μακράν του Θεού. Αν γνώριζες ποιος είναι εκείνος που είναι έτοιμος να σου δώσει το νερό, θα το ζητούσες. Αλλά κοιτάξτε, και η Σαμαρείτισσα και ο Φίλιππος και ο Ναθαναήλ είχαν, σκάλιζαν, δεν ήταν άνθρωποι που άφηναν, μπορεί να ήταν αμαρτωλοί και να είχε πέντε άνδρες, αλλά έψαγνε να βρει το Μεσσία, και αυτοί τον έψαγνε. Το θέμα είναι, ψάχνεις να αντλείς, να βρεις το φως, ψάχνεις να βρεις το Μεσσία. Δεν είναι το ψάξιμο για να βρούμε τον άγνωστο, για να ανακαλύψουμε τη δύναμη, για να μας δώσει τη γνώση, όπως έδωσε η Σαμαρείτισσα, είναι θέμα δικό μας, αλλά και δικό του βέβαια. Θέμα δικό μας στο αν ψάχνουμε, αν κάνουμε εκείνο που λέει, ερευνάτε, μη σταματάτε να ερευνάτε τις γραφές. Χωρίς αυτή τη μελέτη των γραφών, νομίζω και άλλη φορά έχουμε πει, θα το πω όμως, αξίζει όμως, γιατί αυτό το παράδειγμα λέει πολλά που θα πω. Πήγε παλιά εποχή, είχε ακούσει μια γριούλα για την Αγία Γραφή. Γράμματα δεν ήξερε καθόλου. Καθόλου, όπως τα ακούμε, καθόλου. Πάει στο βιβλιοπωλείο, λέει, να μου δώσεις παιδί μου μια Αγία Γραφή. Γιαγιά, ξέρεις γράμματα? Όχι παιδί μου. Και τότε πώς εσύ, τι θέλεις στη γραφή αφού δεν ξέρεις γράμματα, πώς θα διαβάσεις? Θα βρω παιδί μου άνθρωπο που γνωρίζει να μου διαβάσει, να δω κι εγώ τι γράφει εκεί μέσα. Να δω κι εγώ τι γράφει εκεί μέσα. Η γριούλα με το μυαλό της σοφά σκέφτηκε. Δεν μπορώ εγώ. Μπορεί ο αδερφός να μου ανοίξει τα μάτια, να δω τι γράφει εκείνο το βιβλίο μέσα. Και να πάμε και στην Αγία Γραφή. Να πάμε και στην Αγία Γραφή μέσα. Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Ακούει τη φωνή από ψηλά του Κυρίου, τη στιγμή που ήταν λυσασμένος να πάρει σαν το γεράκι από τον Ορνηθώνα τα πτηνά να τα φάει, τους Χριστιανούς δηλαδή, τους πάει δεμένος να σκοτώσει, ως τέλος πάντων, και ακούει, Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Ποιος είσαι εσύ, Κύριε? Ο Μέγας άγνωστος μέχρι τότε, και όχι μόνο άγνωστος, αλλά και πολέμιος του ήταν ο Παύλος του Κυρίου, πολέ εχθρός του. Ποιος είσαι, του λέει, δεν σε γνωρίζω, δώσε μου σημάδια να καταλάβω ποιος εσύ, ώστε να δω τι θα κάνω. Του λέγει λοιπόν, μόνος σου, εγώ μπορώ, αφήνει να νοηθεί εκείνο το πράγμα, να σου δώσω τώρα τη στιγμή αυτή, γιατί είμαι ο Θεός, να στο γεμίσω το μυαλό με αυτή τη γνώση, αυτομάτως, αυτομάτως. Αλλά δεν το έκανε αυτό ο Κύριος, ενώ μπορούσε τη στιγμή εκείνη να το κάνει σοφό, όχι. Πρέπει να προηγηθεί
ο κόπος και ο μόχθος και η ταλαιπωρία για να πάρεις τη γνώση, να φωνάξεις «Ευρήκαμε!» Δεν γίνεται αλλιώς. Λέει και ο πατέρ Παΐσιος, ζητάς ταπείνωση. Για να καταλάβουμε τι λέμε. Ζητάς ταπείνωση. Θες να μάθεις τι είναι η ταπείνωση. Κάνε προσευχή στον Κύριο δυνατή. Παρακάλεσέ τον. Όταν τελείς την προσευχή σου και ξημερώσει η μέρα, την πρωινή προσευχή, και βγεις, πας να βγεις έξω και αφού ζητάς ταπείνωση, θα σου στείλει ο Θεός άνθρωπο για να σου μάθει το μάθημα αυτό. Και να φέρει ο ίδιος. Έκανα, λέει, δυνατή προσευχή και πήγα να εκκλησιαστώ στην Κόνιτσα επάνω. Και λέει, συνήθως πήγαινα πίσω από το αναλόγιο. Και εκεί, όχι, στο ιερό πήγαινε. Το ιερό πήγαινε. Αφού τελείωσε, έφτασε στα Άγια της Αγίας, επαναλαμβάνω, έκανε την προετοιμασία ο πατέρ Παΐσιος. Και ήθελε να μάθει και εκείνος όπως και εμείς, όπως όλοι οι χριστιανοί. Εκείνα στην πράξη, όχι στη θεωρία. Άλλο η πράξη, άλλο η θεωρία. Τη θεωρία την ξέρει και ο διάβολος, τη γραφή ολόκληρη. Αλλά δεν σκύβει να κάνει τίποτα. Λοιπόν, στην εκκλησία πάει, είπε πρόσκο μετά για τις Αγίες, ο ιερέας και την στιγμή εκείνη, «Παΐς και έβγα έξω, είσαι ανάξιος να κοινωνήσεις», του λέει. Ο παπάς. «Έβγα έξω», του λέει. Βγαίνω έξω, πάω πίσω από το αναλόγιο και έλεγα, «Καλά μου έκανε. Τέτοιος ελεηνός που είμαι, καλά μου έκανε». Τον έστειλε, λέει, του παραχώρησε ο Θεός, του παραχώρησε ο Θεός να πέσει για να μου κάνει μάθημα εμένα, ο παπάς. Για να μου κάνει μάθημα εμένα. Μόνο στην πράξη δίνεται η γνώση. Μόνο στα παθήματα γίνονται τα καλά μαθήματα. Μόνο στα παθήματα. Έχουμε να ξέρουμε ένα πράγμα και αλλιώς δεν γίνεται να λάβουμε αυτό που ψάχναν να βρουν στα όλοι οι αρχαίοι, αυτό που ψάχναν και οι Απόστολοι. Ο Κύριος δεν διάλεξε ως Αποστόλους του ανθρώπους που δεν είχαν εσωτερικά την επιθυμία, που απλώς σε μια στιγμή τους ξύπνησε, αλλά ψάχνανε για να ξυπνήσουν οι Άγιοι Απόστολοι και όλοι οι Άγιοι. Λέγει σε ένα σημείο ο Απόστολος Παύλος, τώρα όταν, τον είχε καλέσει ο Κύριος μετά από το θαύμα το μεγάλο, α, και δεν σας είπα και εκείνο το πράγμα και να μετά έρθω εδώ πέρα, και τώρα τι να κάνω για να σε γνωρίσω, λέει ο Κύριος Απόστολος Παύλος. Πήγαινε στη Δαμασκό. Θα σου μάθει ο Ανανίας τι θα κάνεις για να με γνωρίσεις. Θα σου το μάθει ο Ανανίας. Όχι μόνος σου. Όχι μόνος σου. Θέλεις χειραγωγό. Θέλεις εκείνο που θα σε πιάσει από το χέρι του μυαλού, όχι το χέρι, του μυαλού το χέρι, επειδή το μυαλό σου είναι τυφλό και δεν βλέπει, να στο οδηγήσει, να στο καθοδηγήσει ο Ανανίας. Οι πατέρες το έχουν παράδειγμα εκείνο, χωρίς τον οδηγό, του Θεού, δεν μπορείς να ταξιδέψεις στον δρόμο της ζωής. Είναι αδύνατο. Χωρίς τον πνευματικό δηλαδή, που τον έχεις δίπλα σου, δεν μπορείς να προχωρήσεις. Και ο Απόστολος Παύλος λέει και κάτι άλλο, γιατί υπάρχουν και οι λέγοντες, τα ξέρω όλα. Από τη στιγμή που τα ξέρει όλα, τελείωσε η μάθηση. Μα ο άνθρωπος δεν πάβει να είναι εσάι πάντοτε μαθητευόμενος. Εσάι μαθητευόμενος. Συνεχώς βρίσκεται στο θρανείο
για να μάθει το μάθημα του ουρανού. Είναι ατελείωτο. Είναι ατελείωτο. Γεράσκω αη διδασκόμενος. Αυτό που σου κράτησε. Γεράσκω αη διδασκόμενος. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν, όταν ήταν πριν γνωρίσει τον Χριστό, μέσα στο σκοτάδι, το μεγάλο σκοτάδι της άγνοιας, δεν χαμπάριζε καθόλου ότι βρισκόταν στο σκοτάδι. Δεν το καταλάβαινε, φυσικό είναι να μην το καταλαβαίνει. Δεν καταλάβαινε ότι υπάρχει και η άλλη όχθη του ποταμού. Το ποτάμι είχε μία όχθη για τον Απόστολο Παύλο, μία μόνο. Και αυτή ήταν ο Ιουδαϊσμός, αυτό που πίστευε. Αυτό ήταν η αλήθεια. Όταν όμως το αποκάλυψε ο Κύριος και την άλλη όχθη του ποταμού που ήταν ο Κύριος μας, το φως, η γνώση, η αλήθεια, εγώ είμαι ο οδός και η αλήθεια κτλ. Όταν τα αποκάλυψε, τότε αισθάνθηκε ότι τη στιγμή που κατάλαβε ότι λυτρώθηκε, λέει, πού βρισκόμουνα, πόσο σφιχτά δεμένος ήμουνα με το σκοτάδι της άγνοιας και δεν το καταλάβαινα καθόλου. Ζητούσα βοήθεια, αλλά δεν το ένιωθα. Η ψυχή μου ζήταγε να απαλλαγεί από το σκοτάδι, αλλά δεν μπορούσε να αισθανθεί τον τρόπο που θα βγει από το σκοτάδι. Δεμένος σφιχτά, πεθαμένος λέει, και φώναζα, τις, ποιος με ρίσετε, ποιος θα με λυτρώσει από το σώμα. Το σκοτάδι που ζούσε το ονομάζει σώμα, και μάλιστα σώμα θανάτου, εκ του σώματος του θανάτου τούτου. Άγνοια σημαίνει σκλαβιά, δέσιμο του ανθρώπινου μυαλού που πιστεύει ότι τα γνωρίζει όλα μέσα στο σκοτάδι, μα που το μυαλό του ίδιο ζητάει να βγει, αλλά δεν αφήνει ο άνθρωπος, γιατί θέλει να καλλιεργεί τα δικά του ελαττώματα και να υψώνει το νου του πάνω από τη Θεία Γνώση και ζει με σκοτάδι. Όταν τα ανακάλυψε ο Απόστολος Παύλος, είπε, ευλογητός ο Θεός, με λύτρωσε από το σώμα του θανάτου, της αγνίας, ο Κύριος. Με λύτρωσε. Παριστάνουν οι Άγιοι Πατέρες αυτό το γεγονός του Παύλου με ένα παράδειγμα της αρχαίας εποχής. Οι ληστές, όταν περνούσε ο διπόρος και τον λίστευαν, το σκότωναν τον πρώτο. Όταν περνούσε δεύτερος και τον πιάνανε, τον λίστευαν κι αυτόν, και δεν το σκότωναν όπως τον πρώτο, αλλά τον έπαιρναν με τον πρώτο που ήδη είχε πεθάνει, τον έδαιναν πρόσωπο με πρόσωπο, ζωντανό, και τον άφηνα να πεθάνει μέσα στη βρωμιά του πρώτου. Μέσα στη βρωμιά του πρώτου. Φώναζε, λέει, ο δεύτερος, βοήθεια, βοήθεια, σώστε με, κάποιος να βρεθεί να με λυτρώσει για να σωθώ. Και λέει ο Παύλος, εγώ ήμουνα ο δεύτερος. Και ήρθε με το σπαθί ο Κύριος του Αγίου Πνεύματος και λύτρωσε και μου δώσε τη γνώση, και προσέξτε τι λέει, για να λυτρώσω τα έθνη που ήταν μέσα στα είδωλα, να τα λυτρώσω. Ο Κύριος του έδωσε με τον Ανανία τη γνώση και στη συνέχεια πήγε στην Αραβία και ασκήτευσε, και εκεί ήταν με τον Κύριο συνόμιλος δια της προσευχής. Πήρε τη Θεία Γνώση και με αυτή τη γνώση απάλλαξε τα
ιδωλολατρικά έθνη, από τα είδωλα. Από, πως λέει και ο Δαβίδ, τα είδωλα των Εδών, δαιμόνια. Τα είδωλα των Εδών, δαιμόνια. Τα γκρέμισε. Και προσέξτε, δεν γκρεμιστήκανε αλλιώς τα δαιμόνια που κυβερνούσαν τότε τον κόσμο, μόνο με τη δύναμη του Λόγου του Θεού. Λέει από εδώ και πέρα σε καθιστώ Απόστολο των Εθνών, κήρυκα. Σε όλα τα, τι να κηρύξεις? Τη γνώση. Κάπου το λέει και το τροπάριο της γεννήσεως του Κυρίου. Περί θείας γνώσεως, ο ήλιος της δικαιοσύνης κλπ. Μιλάει για γνώση μέσα, μιλάει. Είναι όμως κρίμα, μεγάλο κρίμα, να υπάρχει ο διδάσκαλος, μεγάλο κρίμα, να υπάρχει ο διδάσκαλος με κεφαλαία γράμματα και να είσαι μαθητής, που είσαι μαθητής, και να διψάει το είναι σου, να αντλήσεις γνώση από το διδάσκαλο και πεισματικά να γυρίζεις στο δάσκαλο τα νότα σου. Να λες, δεν θέλω να γνωρίσω. Το έγκλημα. Αυτό είναι το έγκλημα, όχι των αθέων. Οι άθεοι τελείωσε, αλλά κυρίως των χριστιανών, που έχουν εξαντλήσει και πιστεύουν ότι είναι κάτοχοι της γνώσεως του Χριστού, κάτοχοι της γνώσεως. Τα ξέρω όλα. Και μπορεί και να ζητούν και βραβείο γνώσεως μέσα στο σκοτάδι της αγνιές τους. Γιατί ποτέ άνθρωπος που είναι κάτω από του Κυρίου το θέλημα, δεν λέει έμαθα ούτε γνώρισα και τελείωσα. Αλλά είναι πάντα μαθητευόμενος. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Εκκλησιάζονται στην εκκλησία μας, σε όλη την Ελλάδα, ένα 3%. Ένα 3%. Αν όχι κάθε Κυριακή, τουλάχιστον είναι άνθρωποι που εκκλησιάζονται το 3%. Αν ρωτήσεις από αυτούς πόσο μελετάς τη Γραφή, που είναι το πεδίο της γνώσεως, ο χώρος που θα αντλήσεις τη γνώση, θα σου απαντήσει, δεν τη διαβάζω τη Γραφή. Από το 3%, παραπάνω από 2,5% δεν διαβάζει η Γραφή. Παραπάνω. Και όχι μόνο αυτό, όταν του λες, ξέρεις κάτι, έχουμε εντολή από τον Χριστό και να μελετάμε και να ακούμε. Του λέει, αλλιώς δεν θα έλεγε, πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, πήγαινε να κηρύξετε, θα έσπαιρνε τον ουρανό ο Κύριος τη Θεία Γνώση και τελείωσε. Δεν είναι έτσι όμως. Χρειάζεται και τα ποδαράκια να κουραστούν και τα χεράκια να κουραστούν και το μυαλό να κουραστεί γύρω από τη δύναμη αυτή που λέγεται Χριστός, που λέγεται γνώσης. Λέγεται Χριστός, λέγεται γνώσης. Τίποτε δεν γίνεται χωρίς αυτό το περίφημο που λέγανε οι αρχαίοι, που είναι μια πραγματικότητα. Κούνα και εσύ τα χεράκια σου. Ναι. Κούνα και εσύ τα χεράκια σου για να σωθείς. Δεν γίνεται αλλιώς. Πρέπει να κουνάμε τα χεράκια μας, να ανοίξουμε το βιβλιαράκι που λέγεται Αγία Γραφή. Και επειδή, ξέρετε τι, και εγώ το συναντάω και το πράγμα. Όταν πάω να ανοίξω την Αγία Γραφή, μου φέρνει μία κούραση, άλλες προηγουμένου,
Αν ανοίξω ένα βιβλίο θρησκευτικό, δεν αισθάνομαι το ίδιο. Θα το ανοίξω μόλι, δηλαδή ευεργετινό να ανοίξω, θα το ανοίξω να διαβάσω. Γιατί εκεί είναι τα πράγματα λίγο πιο απλά, πιο δεν ξέρω τι. Ενώ στη γραφή σου λέει, τώρα εντάξει, διάβασε λίγο, άσε τέτοιο. Έχει τέχνη αυτός, δεν σε αφήνει. Είναι δύσκολο, δεν το καταλαβαίνω. Ναι, δεν θέλω να πω ότι όπου υπάρχει η μάθηση, τόπος μαθήσεως, από εκείνο τον τόπο της μαθήσεως, σπρώχνει ο διάβολος τον άνθρωπο. Να μην το πλησιάσει για να μην μάθει. Γιατί θα ανοίξει τα μάτια της ψυχής, τα εσωτερικά μάτια της ψυχής. Και ξέχαρα από αυτό, λέει, τι να πάω να κάνω εδώ που έρχομαστε εμείς. Η γραφή έχει παράδειγμα που το δείχνει αυτό το πράγμα, ότι μαζεύονταν χριστιανοί από τα πρώτα τα χρόνια. Έχει εκεί που ξεκίνησε ο διωγμός των χριστιανών μετά την ανάληψη πεντηκοστή κλπ. Αμέσως άρχισε ο διωγμός. Και ήταν, λέει, συναγμένοι οι πρώτοι χριστιανοί, οι μάθητες. Στο σπίτι του Πέτρου. Εκεί πήγε ο Πέτρος και χτύπησε την πόρτα που ήταν φυλακισμένος και τον έβγαλε άγγελος με φυλακή. Και πήγε, χτυπάει την πόρτα και λέει από μέσα, είναι ο Πέτρος. Θέλω να πω ότι ήταν συναγμένοι, κάνανε σύναξη, κάνανε μάζεμα για να ακούσουνε, να ακούσουνε και να μάθουνε. Για να ακούσουνε και να ανοίξει το μυαλό. Είναι το μελετάν, το να μελετάει κανείς, αλλά είναι και η ακρόαση. Κοιτάξτε, τι καλό γίνεται εδώ. Και η ακρόαση υπάρχει, αλλά πέστε μου αν αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε τίποτα άλλο από αυτό που ακούμε. Είμαστε μια καρδιά όλοι. Το λέει και η γραφή. Και είναι αυτό η ψυχή και η καρδιά μία. Είχανε μια καρδιά. Πού αλλού θα γίνεις μια καρδιά? Εκεί που υπάρχει η γνώση του Λόγου του Θεού, εκεί που υπάρχει προσευχή, εκεί που υπάρχει εκκλησία. Γιατί λέει ο Κύριος, όπου δύο ή τρεις, το ξέρουμε πολύ καλά αυτό, συνηγμένοι, καγό είναι το μέσο αυτό. Θα μας κολλάσει, θα μας κολλάσει, προσέξτε το αυτό, ο Αρχιμίδης. Και το λέω αυτό, ότι θα μας κολλάσει ο Αρχιμίδης, γιατί αυτός βρήκε τη δύναμη που ήταν υλική. Ήταν κάτι υλικό. Ήταν γύρω από τη γνώση του μυαλού, όχι της ψυχής, του μυαλού. Και έδωσε τα πρώτα φώτα στις επιστήμες ο Αρχιμίδης. Είναι πατέρας πνευματικός της επιστήμης, της φυσικής επιστήμης. Εμείς έχουμε πατέρα, αδελφό, ό,τι θέλετε πέστε το, αυτόν που είναι με κεφαλαία γράμματα η γνώση, η γνώση, η γνώση με κεφαλαία γράμματα, είναι ο Κύριος. Να, λέει, πες μου, του λέει ο Πιλάτος, του Κυρίου, τι εστιν αλήθεια, ποια είναι η αλήθεια, γιατί η αλήθεια είναι η γνώση. Και τι απαντά ο Κύριος? Εγώ είμαι η αλήθεια. Εγώ, κανένας άλλος. Δεν είχε πει κανείς μέχρι σήμερα. Αυτή είναι η γνώση. Γνωρίζουμε την αλήθεια. Και η αλήθεια μας λυτρώνει. Γνώσεστε την αλήθεια και η αλήθεια ελευθερώσει ημάς. Αυτή μας ελευθερώνει. Τίποτα άλλο παραπάνω. Όλα τα άλλα που μας προσφέρουν δεν μας οδηγούν στον ουρανό. Ο κόσμος. Αυτά που προσφέρει ο Κύριος και είναι η γνώση που διώχνει τα σκοτάδια της αγνίας, είναι ο Κύριος. Σε αυτόν ζητάμε και αυτό λέει, θα το ξαναπώ και τελειώνω, αιτείτε και δοθήσετε οι γνώσεις και όχι μόνο η γνώση. Λέει ο Κύριος, εσείς μου ζητάτε ένα πετραδάκι. Και εγώ σας υπόσχομαι όχι πετραδάκι, όχι σκουπιδάκια που ζητάτε εσείς. Συζητάτε σκουπιδάκια. Εγώ σας έχω υποσχεθεί να σας δώσω τη βασιλεία μου. Τη βασιλεία μου.
Δηλαδή τον εαυτό μου τον ίδιο. Και εσείς μου ζητάτε μικροπράγματα, τίποτα. Αυτά που φθήρω διαφεύγουν. Αν είχαμε γνώση σαν Έλληνες χριστιανοί, δεν θα είχαμε τα κατάντια που έχουμε σήμερα. Αν είχαμε γνώση Θεού, εμείς οι Έλληνες χριστιανοί και οι εκκλησιαζόμενοι, δεν θα είχαμε τα κατάντια που έχει η Ελλάδα μας σήμερα, γιατί θα είχαμε ανθρώπους να μας κυβερνάνε σαν το Καποδίστρια. Όταν ανέλαβε ο Άγιος εκείνος άνθρωπος τα ηνία της Ελλάδος, ήρθε από τη Ρωσία, η πρώτη ανακοίνωση που έκανε. Αν και ο τελευταίος πεινασμένος δεν έχει να φάει, εγώ δεν έχω δουλειά στην Ελλάδα. Αν και ο τελευταίος πεινασμένος δεν έχει να φάει, εγώ δουλειά δεν έχω στην Ελλάδα. Αν και εμείς, σαν Έλληνες, μιλάω γενικά, δεν κάναμε το έργο της προδοσίας σαν τον Ιούδα, στο πρόσωπο του Κυρίου, δεν θα είχαν να μας κυβερνάνε που μας κυβερνάνε, να μας ταλαιπωρούν και να θανατώνται τόσες ψυχές και να πηγαίνουν στον Άδη. Να αυτοκτονούν δηλαδή. Ξέρει ο διάβολος ότι έχει άγνοια ο ελληνικός λαός και τον κυβερνάει όπως θέλει. Όταν είχε ο ελληνικός λαός τη γνώση του Χριστού, θα κυβερνούσε η γνώση του Θεού. Λέει, έχουν ένα άγαλμα στο Πανεπιστήμιο απ' έξω που είναι οι φωτογραφίες. Κοραΐσι είναι, δεν ξέρω ποιος είναι, και γράφει «Δράξαστε παιδείας», «Δράξαστε» σημαίνει «Γραμπώστε», «Παιδείας», και μιλάει για παιδεία Θεού, μιλάει εκεί πέρα. «Μήποτε», λέει παρακάτω, «πιάστε καλά την παιδεία του Θεού, τη γνώση του Θεού, μήποτε, μήπως κάποια στιγμή οργιστεί Κύριος, αν δεν πιάσετε καλά την παιδεία Του». Και εμείς δεν πιάσαμε την παιδεία Του και πιάσαμε την οργή του σατανά, όχι του Θεού. Ο Θεός δεν οργίζεται, δεν οργίζεται ο Θεός, αγαπάει ο Θεός. Εμείς μόνοι μας αγκαλιάσαμε την οργή, τη συμφορά, την καταστροφή. Γιατί δεν αγαπήσαμε την παιδεία του Κυρίου, τη γνώση του Κυρίου, την αλήθεια του Κυρίου. Τελείωσα, δεν έχω να σκουράσω άλλο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Την άλλη Δευτέρα θα είμαστε πάλι εδώ, θέλει να μπει κανείς κάτι. Φτάνει, τρία τέταρτα είναι αρκετά. Τρία τέταρτα αρκετά. Θέλει να φύγει, φύγει όμω. Πώ θέλω καμιά ερώτηση να κάνει κανεί. Όχι, θα καθίσω, εντάξει, αλλά άμα είναι. Όχι, λέω πίσω. Λέω, λέγε. Λέει κανεί κάτι να πει κάτι. Όχι. Το καλό. Άλλη Δευτέρα είναι διαβόλα. Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Θεός. Άγιος ο Θεός. Πάτε ημών, ελπίζουμε να μην αγιαστείτε το όνομά σου. Ελθέτε η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, όσοι του λαμβάνουν και πληθείς, να μάρτουν ημών του Θεού σου. Δώσε εμείς σήμερα, και άφεσε εμείς τα οφειλήματα ημών, όσοι και εμείς αφήνουμε εμείς οφειλέτας ημών, και εμείς δεν έχεις συμμάχησε τα ημών, αλλά εμείς να συμμάχησε το Πατήριο διαφόρων των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέγχει και σώσει εμάς. Αμήν. Την άλλη φορά πάλι 6,5 ώρα εδώ και είμαστε εντάξει. Το θέμα το έχεις καταλάβει ποιο είναι? Όχι. Έλειπα. Α, έλειπες, δεν το πούμε. Λοιπόν, γνώση άγνοια. Οκ. Καλή σας νύχτα.